Χαίρετε κυρίες και κύριοι, εκπομπή εμείς και ο κόσμος μας, αυτή την ώρα μαζί σας. Εμείς και εσείς, εσείς και εμείς από το πρώτο κανάλι της τηλεόρασης του ΡΙΚ και το δορυφορικό στα 4 σημεία του ορίζοντα. 2 ώρες το πρωί εμείς συντροφιά μαζί σας, ραδιοφωνικά, στο πρώτο πρόγραμμα 97,2 FM και τώρα άλλη μια ώρα τηλεοπτικά και να είστε πάντοτε καλά. Τίτλος της σημερινής μας εκπομπής, Μιναλάγια Μερομήνια 2020-2021. Μη διαμαρτύρεστε, νομίζω. Δεν ξανασυνέβη αυτό, να είμαστε στους 46 βαθμούς Κελσίου, κάπου εκεί τριγύρω, σήμερα στη Λευκοσία και εσάς που μας βλέπετε στο εξωτερικό, πραγματικά η κατάσταση είναι αφόρητη για αυτούς που αναγκαστικά θα πρέπει να κυκλοφορήσουν ή εργάζονται έξω. Πώς διαβάζουμε λοιπόν τα μερομήνια? Οι άνθρωποι κυρίως της Υπαίθρου διατήρησαν από γενιά σε γενιά για χιλιάδες χρόνια αυτή την πρακτική γνώση της μελέτης και της πρόγνωσης του καιρού, εξετάζοντας συστηματικά κάποια φυσικά φαινόμενα ή σημάδια στον ουρανό, αν θέλετε, που μπορούσαν να μαντέψουν ή να δουν τα μερομήνια, τα μιναλάγια, πιο γνωστά εδώ στην Κύπρο, δηλαδή να αποκωδικοποιήσουν τον καιρό ολόκληρου του επόμενου έτους. Αυτό θα κάνουμε σήμερα. Με τον καλό μας φίλο, ο οποίος κάθε χρόνο μας κάνει την τιμή και τη χαρά να βρίσκεται εδώ μαζί μας, είναι ο κύριος Τάσος Ιεροδιακόνου, καθηγητής φυσικής αγωγής στο επάγγελμα, αλλά και ερασιτέχνης προγνώστης των καιρικών συνθήκων. Κάτι το οποίο έμαθε από τον παππού του, θα μας τα πει ο ίδιος, όπως και κάθε φορά τον ρωτάω άλλωστε, και χαίρομαι για τις απαντήσεις που μου δίνει. Τάσο, καλώς ήρθες, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Και να είσαι πάντα καλά. Επίσης το ίδιο. Επιβεβαιώνουμε ότι η προηγούμενη πρόβλεψη του 2019-2000 και του 2018-2019 ήταν ακριβώς οι προβλέψεις. Ναι, ναι. Ήταν όπου... δύο χρονιές που περιμέναμε για αρκετές βροχές. Ειδικά πριν δύο χρόνια είχα πει για πολλές βροχές και πάλι θεύτηκαν και στην πράξη. Μάλιστα. Όταν αυτό είναι καλό. Άντε. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καταρχάς, μέχρι τι θερμοκρασία φτάσαμε σήμερα? Είναι τώρα 2 και 32 το μεσημέρι. 2 και 10 που είδα έτσι λίγο τις θερμοκρασίες. Ήταν 40, η ώρα 12 και 21 να πω έτσι. Σπάσαμε το απόλυτο ρεκόρ θερμοκρασίας στην Κύπρο. Με 46 βαθμούς στην Αθιένου. Μάλιστα. Το ρεκόρ ήταν 45,6 1η Αυγούστου 2010 στη Λευκοσία. Μάλιστα. Άρα σήμερα σπάσαμε ρεκόρ. Ακουμπήσαμε το 46 στην περιοχή Αθηνών. 46, Αθηένα. Τώρα από κάποιους σταθμούς εδώ στη Λευκοσία είναι 45,3 έως 46,2. Μάλιστα. Άρα είμαστε σε εξαιρετικά ακραίες θερμοκρασιακές τιμές. Είναι η πρώτη φορά μετά από 10 χρόνια που φτάνουμε τους 46. 45 είχαμε πριν 10 χρόνια. Ναι, 1η Αυγούστου είχαμε, όπως τα έχω σημειώσει και εδώ, ναι, είχαμε τους, για Αύγουστο 45,6 2010. Μάλιστα. Μετά τα επόμενα χρόνια, εντάξει. Ήταν πιο χαμηλά. Ήταν πιο χαμηλά, αλλά πάλι εκεί στα 40 ναι, και αλλά κάτι. Βρισκόμαστε στο Σεπτέμβριο. Ναι. Και ο Σεπτέμβριος, από ό,τι βλέπω εδώ, οι θερμοκρασίες του για τη Λευκοσία, οι μέγιστες, τουλάχιστον τις πρώτες 5 μέρες, είναι γύρω στους 35,1 βαθμούς Κελσίου. Ναι. Και όχι 45,1 βαθμούς. 46 που έχουμε. Άρα είμαστε 10 με 11 βαθμούς πάνω στις κανονικές. Μάλιστα. Και στο πόσο ζέστη νιώθουμε. Να πάμε στις πρώτες διαφάνειες που έχουν να κάνουν με τον καιρό αυτή του διημέρου, τριημέρου. Παρακαλώ, ναι, αν έχεις την καλοσύνη. Και τι βλέπουμε καταρχάς, αν έχεις την καλοσύνη. Εδώ που παρουσιάζω συνεχώς και στη σελίδα μου είναι χάρτης που έχω όλη την Ευρώπη, διότι ο καιρός δεν ξεκινά από την Κύπρο. Ναι, σωστά. Βλέπουμε... Εμείς είμαστε δεξιά στο πολύ θερμό καυτό ρεύμα. Είμαστε στο πολύ θερμό καυτό αέριο ρεύμα και αυτό οφείλεται στον αυλώνα το οποίο κατηφορίζει με μπλε και πράσινα τοξάκια. Μάλιστα. Σε αυλώνα το οποίο έχει κατηφορήσει από τα βόρεια προς νότια, που αναγκάζει από Αφρική να ανεβάζει θερμό ρεύμα νερά στη δική μας περιοχή. Δηλαδή, ουσιαστικά, με απλή γλώσσα, ό,τι πιο βόρειο ερχόμενο προς τα κάτω και είναι κρύο, αναγκάζει και το θερμό από κάτω να ανέβει. Ναι. Και εμείς είμαστε οι τυχεροί που είμαστε στη μία άκρη δεξιά που ανεβαίνει πολύ ζεστά. Ναι, επειδή έχουμε και τη Μέση Ανατολή και Αφρική, οπότε αν δεχόμαστε έναν γενικά καυτό ρεύμα αέρα είναι πολύ ζεστό. Και από ό,τι βλέπω το πολύ σκούρο βυσσινή χρώμα που ακουμπάει και την Κύπρο σήμερα είναι το πιο θερμό στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Ναι, ναι, ναι. Εμείς δηλαδή ο Λίβανος, το Ισραήλ, η Ιορδανία... Η Σαουδική Αραβία. Μέρος της Αιγύπτου. Μέρος της Αιγύπτου. Και θα δεις ότι η υπόλοιπη Ευρώπη είναι εντάξει. Έχει και η υπόλοιπη Ευρώπη, ειδικά το νότιο της κομμάτι, έχει υψηλές θερμοκρασίες, αλλά σε εμάς είναι. Ναι, η επόμενη είναι πιο κοντινό το πλάνο και φαίνεται πιο καθαρά και η Κύπρος. Νάτι, στο κέντρο. Μπράβο, ναι, ναι. Μάλιστα. Βλέπουμε και άμα δείτε τα πράσινα τοξάκια.
Στα αριστερά. Στα αριστερά είναι ένα δροσερό ρεύμα νερό που εκτείνεται από τα δυτικά, βορειοδυτικά. Και δροσίζει και λίγο την Ελλάδα. Και είναι αυτό που βοηθά αυτές τις ημέρες, σαν και θα έχουμε μια πτώση θερμοκρασίας, που θα βοηθήσει στο να φύγει έτσι το καυτό ρεύμα προς τα πίσω. Μάλιστα. Οπότε αν αναμένεται να έχουμε μια πτώση θερμοκρασίας σαν και εκεί, αλλά να τονίσω ότι ακούει ο κόσμος πτώση, αλλά πάλι... Όχι 46. Όχι 46, 42. 42, 43, 40, 40, μάλιστα. Πάλι θα είναι ζέστη αρκετή. Στην επόμενη παρακαλώ, αν έχει την καλοσύνη, η καλή συνάδελφη στο κοντρόλ. Αυτό είναι το Σάββατο και η Κυριακή. Ναι, μπράβο. Σωστό. Ναι, ήταν η Παρασκευή που δείχναμε. Βλέπετε το χρώμα, θα δείτε ότι... Δεξιά το... στην άκρη. Ναι, έχει υποχωρήσει, γιατί βλέπουμε έναν ελαφρό δροσερό ρεύμα που έρχεται από τα βόρεια-βορειοδυτικά, κατεβαίνει λόγω του αντικυκλώνα που βρίσκεται στο Ατλαντικό ωκεανό. Μάλιστα. Ο αζωρικός αντικυκλώνας. Κατεβάζει και εκτείνεται μέχρι εκείνο βόρεια-βορειοδυτικά της Κύπρου, οπότε ανεκτοπίζει το πιο ζεστό, να πούμε, ρεύμα, ναι. Αλλά παραμένουμε ακόμα κάτω. Φεύγει από το βυσσινή, μένει το σκουροκόκκινο. Ναι. Και στην επόμενη, μάλιστα. Να, το βλέπεις και εδώ ότι έχει υποχωρήσει. Ναι, έχει υποχωρήσει, έχει πάει στους 42 και όχι στους 46. Θα πάει, ναι, Σάββατο, Κυριακή πάει και 39, 40. Μάλιστα. Στο τέλος είμαστε ευγνώμονες γιατί έχουμε 39 και 40 και όχι 46. Ναι, ακριβώς, ναι. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Πάμε στην επόμενη, παρακαλώ. Λοιπόν, Σάββατο, 5 Σεπτεμβρίου. Έθριος καιρός και πολύ θερμός, αναφέρεις εδώ. Νέφωση τις βραδινές ώρες, μέγιστες θερμοκρασίες 39 έως 41 βαθμούς στο εσωτερικό. Ακριβώς. Και έως και 42 στη Λευκωσία, όπως βλέπουμε στο κέντρο. 42, μπορεί και 43, εξαρτάται κάποτε. Μάλιστα. Παίζει ρόλο και η κάθε περιοχή. Μάλιστα, αυτά για το Σάββατο, αύριο. Στους 33 με 35 στις παράλληλες περιοχές, στους 37 με 39 στις ημιωρινές. Και αυτό πρωτοφανές, έτσι. Ναι, και αυτό. Σκέφτω σήμερα, φτάσαμε και 41 και 42 στις ημιωρινές περιοχές. Και στα ορεινά, στα ψηλότερα, μέχρι και 36, όπως αναφέρεις εδώ. Από 31 που είναι στο Τρόδος. Ευτυχώς έχουμε χαμηλά έως μέτρια ποσοστά υγρασίας για αύριο. Εντάξει, παραμένουν σχετικά χαμηλά τα ποσοστά υγρασίας στο εσωτερικό κομμάτι. Όμως τα παράλια, γι' αυτό το γράφω μέτρια, επειδή στα παράλια είναι μέτρια ποσοστά. Ναι, με γράφω 35 ή 33 βαθμούς, αλλά η αισθητή θερμοκρασία είναι πιο πάνω. Σαφέστατο εκεί. Ναι, πάμε, ναι, στην επόμενη διαφάνεια που είναι η Κυριακή. Την Κυριακή λες εδώ έθριος καιρός και θερμός, χαμηλή νέφωση τις αυγινές και πρωινές ώρες, μέγιστες θερμοκρασίες 38-39, στο εσωτερικό έως και 40. Ναι, ένα πολύ τοπικό πλέον. Μάλιστα, 32 με 34 στις παράλληλες περιοχές, 35 με 36 στις ημιωρινές. Και στα ορεινά έως και 34 βαθμούς Κελσίου, επίσης ψηλή θερμοκρασία. Εντάξει, εκεί 33 μάξιμου στα ορεινά, 34 περίπου. Εντάξει. Και τα ποσοστά υγρασίας και πάλι μέτρια. Ναι, να τονίσουμε. Σήμερα η υγρασία, Παρασκευή, ήταν πάρα πολύ χαμηλή. Mm-hmm. Γι' αυτό και όσοι αναγράφει στο θερμόμετρο, τόσοι νιώθαμε. Μάλιστα. Αύριο ανεβαίνει λίγο Σάββατο και ανεβαίνει ακόμα λίγο την Κυριακή υγρασία. Άρα μπορεί να είναι 40, αλλά θα νιώθουμε, ναι, λίγο περισσότερο. Άρα, ναι, που ήσουν από πότε που λέμε. Ναι, εννοείς ότι αυτό το τρίμερο καλά κάνουμε να το υπομένουμε και να κλείσουμε το στόμα μας. Από Δευτέρας βλέπουμε. Κλείσουμε το στόμα μέχρι 8-9 Σεπτέμβρη. Α, μέχρι εκεί πάμε. Ναι, και άλλη εβδομάδα θα έχεις κάμπα ανεβάσματα μικρά πάνω-κάτω, δηλαδή δεν θα ξεφύγουμε ακόμα τους 40, ειδικά στο εσωτερικό. Άρα κάντε υπομονή αν θέλει ο Θεός. Από τις 10-11 Σεπτέμβρη και μετά, και ειδικά μέσα του Σεπτέμβρη, να κάνουμε ένα. Επιτέλους. Ελπίζω να γίνει. Έχει τα μέσα Σεπτεμβρίου αυτό. Ναι. Την καρδιά μας περιβόλει. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έλα. Αυτή είναι πάρα, ωραία, πολύ ενδιαφέρουσα διαφάνεια και γραφικά. Είπα να το ετοιμάσω για να δει και ο κόσμος τα τελευταία 10-11 χρόνια. Αρχίζοντας από το 2010, Τάσο. Ναι, ναι. Μάλιστα. Για εξήγησέ μας, λοιπόν. Οπότε θα δούμε για μήνα Ιούλιον, ναι, την μέγιστη στα αριστερά. Μάλιστα. Και δεξιά την μέση. Μάλιστα. Δηλαδή αυτή που κανονικά. Η μέση υπολογίζεται αν έχει 30-31, π.χ. 31 Ιούλης. Mm. Προσθέτει όλες τις θερμοκρασίες που είχε καθημερινά. Okay. Δια 31 και σου βγάζει το μέσο όρο. Μέσο όρο. Που καταλάβεις και πόσο θερμός είναι ο καιρός ή όχι. Βλέπω εδώ τον Ιούλιο 40-41, το 2010. Το 2011 41,2, το 12 43,6. Πήγαμε. Ναι, είναι οι μέγιστες που έφτασε. Που έφτασε το θερμόμετρο. Έστω και μια μέρα. Το 13 ήταν καλύτερα τα πράγματα. 38,4. 40 και πάλι το 2014. Σχεδόν 40 και το 2015. 40 και το 2016. 44,6 το 2017. Το ξεχάσαμε.
Εντάξει, αν τα δείτε. Μα αφού πλέον αυτό το ρεκόρ ήταν 45-6. Ναι, το ξεχάσαμε. Δεν ήταν κάποιο ρεκόρ. Ξεχάσαμε και διαμαρτυρηθήκαμε φέτος, αλλά είμαστε κοντά. Το 46-6 με το 46-1 δεν είναι και τόσο πολύ μακριά. Θα δεις όμως την επόμενη κάρτα, θα δεις ότι μπορεί να το ξέχασες για άλλο λόγο. 2018 41,7 και 2019 40,9 ο Ιούλιος και 41. Και στο 20, ας σου πω, στο 20 είναι 41,3. Μάλιστα. Και να μου πεις, μα και έκανε 44 στο 17. Ναι. Αλλά βλέπεις ότι η μέση είναι πιο μεγάλη. Η μέση 39 το πιο 7. Μάλιστα. Άρα μιλάμε για τον πιο θερμό Ιούλιο τα τελευταία 11 χρόνια. Έχουμε τον πιο θερμό Ιούλιο το 2020 τα μέχρι τελευταία 10 χρόνια. Μέχρι και πριν μετρήσεις. Σωστά. Και ο Αύγουστος που είναι ακριβώς δίπλα. Βλέπεις και το ρεκόρ 2010. Μάλιστα. 45,6. Ναι, ναι. Μάλιστα. Και φτάνουμε και στον 20 που έφτασε και 44,5. Ναι. Αλλά και πάλι ο μέσος όρος, η μέση τιμή, είναι η ψηλότερη τα τελευταία 10 χρόνια. Ναι, το δεξιά, το 39,5. Άρα μιλάμε για το πιο θερμό καλοκαίρι. Δεν έχω πιο πριν μετρήσεις, άμα μπορέσω να βρω. Μάλιστα. Και η επόμενη διαφάνεια δείχνει τι ακριβώς. Ωραία, είναι πόσες φορές έδωσε από 40 βαθμούς και πάνω Ιούλιος. Α, το 2010 μία φορά. Το 2011 τρεις φορές είχαμε πάνω από 40. Το 2012 8 φορές. Το 2013 δεν είχαμε. Το 2014 μία. Ναι. Το 2015 δεν είχαμε. Το 2016 μία φορά. 13 φορές το 2017. Το 2018 11 φορές. Το 2019 9 φορές. Και το 2020 17 φορές πάνω από το 40. Άρα μιλάμε το μεγαλύτερο μέρος του Ιούλη ήταν από 40. Ήταν το 40 το είχε. Ήταν σταθερό. Στο εσωτερικό. Μας έκαψε ζωντανούς και ο Ιούλιος και ο Αύγουστος. Και ο Αύγουστος, θα δεις, έχει 12 φορές, έχει 40 βαθμούς και πάνω. 12 φορές κάτω-κάτω το 2020 ο Αύγουστος, που είναι η υψηλότερη σε συχνότητα αριθμού σαρανταριών από όλα τα χρόνια τα τελευταία 10. Ε? Ναι, ναι. Μάλιστα. Και η βροχή δίπλα. Εντάξει, είναι για να δείξω στον κόσμο 2010 με 11 πόσων εκατόν έφτασε η βροχόπτωση. Ήταν η συνολική βροχόπτωση του χρόνου. Του χρόνου. Είναι του χρόνου, δηλαδή ξεκινά. Του 2010. Ναι. Με 11 είχαμε 92. Είναι όπως τα παίρνω από τη μετοχική υπηρεσία, έτσι, με αυτές τις ημερομηνίες έχει. Και βλέπουμε ότι το 2018-19 είχαμε 158 που ήταν μια τεράστια. 158 ήταν η πιο καλή, ναι, χρονιά της δεκαετίας. Βασικά είχαμε τη δεύτερη καλύτερη χρονιά από ποσότητες βροχής τα τελευταία 100 χρόνια. Και η δεύτερη της δεκαετίας. Ναι. 158. Η πρώτη της δεκαετίας. Η πρώτη, ναι. Η δεύτερη της δεκαετίας ήταν το 2011. 130%. 130%. Και η τρίτη ήταν πέρυσι. Βασικά ακόμα τελειώνει 30 Σεπτέμβρη, υδρολογική χρονιά. Έχουμε και είσαι ακόμα στο 25, εντάξει, δεν θα πάει. Δεν θα αλλάξει δραματικά. Αλλά βλέπεις ότι είχαμε δύο χρονιές με πάνω σε κανονικής. Άρα αποφάσισε, αφού σας έδωσα τόσες βροχές, να σας πάσουμε και λίγο τα ρεκόρ της θερμοκρασίας. Στις θερμοκρασίες πάμε στις επόμενες δύο διαφάνειες που θέλω να μας εξηγήσεις. Είναι του τμήματος μετεωρολογίας αυτές, έτσι. Εντάξει, είναι αυτά που, ναι, που τα έκανα εγώ, έβαλα για Λευκοσία για αυτό. Είναι από Πάφο, Λανθαλάσσαν, Λάρνακαν, Λεμεσόν και Παραλίμνη. Είναι η μέγιστη θερμοκρασία από πρώτη του μήνα μέχρι τέλος του μήνα, η ελάχιστη. Η βροχόπτωση αν είχε. Και από κάτω σου βγάζει συνολικά τη μέση, ναι, τα average. Μάλιστα. Και την πιο ψηλή μέγιστη. Ναι. Γι' αυτό είναι για τον Ιούλιο του 20 και η τελευταία νομίζω είναι για τον Αύγουστο. Αύγουστο του 20. Ναι. Είναι από τη μετοχική υπηρεσία που υπάρχουν. Μάλιστα. Οπότε. Ωραία. 46 λέμε σήμερα. 46 στην περιοχή Αθιένου, ε. Ναι. Γιατί είσαι ιδιαίτερα σε εκείνη την περιοχή, είναι ανάλογα με τις αερίες μάζες που. Εντάξει, είναι ένα εσωτερικό. Πάντα το εσωτερικό, επειδή δεν έχει τη θάλασσα κοντά του. Μάλιστα. Ανεβάζει πιο εύκολα τις θερμοκρασίες. Είναι η θερμή αέρια μάζα, ενώ στα παράλια μετριάζεται κάπως από την υγρασία που έχει θάλασσα. Μάλιστα. Αλλά εκεί έχουν την αίσθηση, δηλαδή αν η Λεμεσός έχει 36-35 παράδειγμα θερμοκρασία και έχει 40-45 έως 50 βαθμούς υγρασία, μάλιστα, αυτόματα πάει 40 βαθμούς. Ωραία. Πότε άρχισες να ερμηνεύεις τα μερομήνια μυναλάγια? Εντάξει, τα τελευταία 6-7 χρόνια από μόνος μου, τα τελευταία 3. Καθαρά συστηματικά. Συστηματικά και το βγάζω προς τα έξω. Δεν. Και να υπενθυμίσουμε στους φίλους τηλεθεατές ποιος εμείς είσαι, σε αυτή
την αγάπη, εγώ θα έλεγα, γιατί δεν είναι εδώ ο Τάσος για να αντικαταστήσει τη μετεωρολογική υπηρεσία και δεν αναφέρθηκε ποτέ ως ιδιότητα ως μετεωρολόγος. Είναι καθηγητής φυσικής αγωγής. Είναι η αγάπη του και ως ερασιτέχνης κάνει αυτή την πρόγνωση των καιρικών συνθήκων που κάνουν πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και σας χαιρετάμε. Και έρχεται κάθε χρόνο και μας φέρνει τα αποτελέσματά του, τα οποία, όπως αναφέρει και ο ίδιος και τονίζει πάντα, δεν είναι δεσμευτικά, δεν είναι απόλυτα. Είναι οι προβλέψεις του και εύχεται να βγουν αληθινές, αν και οι βροχές είναι τέτοιες, έτσι δεν είναι και χιονοπτώσεις. Εντάξει, φέτος θέλω να βγω λάθος, αλλά δεν ξέρω. Ναι, γιατί δεν είναι καλά τα νέα. Μάλιστα. Και ποιος έμαθες αυτή την τέχνη? Ο παππούς. Ο παππούς. Δηλαδή, σκέφτομαι, εντάξει, ζούσαμε Θεσσαλονίκη όταν ήμουν μικρός. Μάλιστα. Και ερχόμασταν τα καλοκαίρια, αλλά έμενα και κάποιους μήνες έξτρα. Με έβγαζε πάνω σε κάποια ψηλά σημεία για να μου δείξει, βλέπεις το τάδε βουνό μέσα από το Σταυροβουνί. Αν βλέπεις νεφώσεις εκεί μέσα να έρχονται, σημαίνει θα βρέξει Αθιένου. Αν φύσα αυτό, ναι, αυτά, σημαίνει κάτι. Μάλιστα. Και αυτό μου κίνησε εμένα περιέργεια. Γιατί να βγάζει σύννεφα και να έρχονται από εδώ? Μάλιστα. Γιατί να φυσά έτσι? Και αντιλαμβάνομαι οι ερμηνείες αυτές, κάθε χρόνο εσύ τις ρουφούσες σαν σφουγγάρι, παιδί. Και πραγματικά είναι αυτό που σε έκανε να συνεχίζεις και τώρα πια από μόνος σου, Ναι, γιατί είναι κάτι ωραίο. Εμένα με χαροποιεί, δηλαδή είναι ευχάριστο. Νιώθω, περιμένω πώς και πώς να έρθει αυτή η περίοδος που θα ξεκινήσω να γράφω και για να δει ο κόσμος. Ναι. Όλο αυτό το σελίδες. Μάλιστα. Είναι οι σημειώσεις σου για αυτή την περίοδο? Ναι. Πότε άρχισαν οι σημειώσεις να καταγράφονται? 20 Ιουλίου. Από τις 20 Ιουλίου. Ναι. Υπάρχουν δύο περίοδοι? Είναι παλιό και καινούριο ημερολόγιο? Ναι. Είναι του προφήτηλια 20, με τον νέο κανονικά που ναι. παρακολουθώ και μετά ξεκινώ από 1η Αυγούστου, όπου οι τρεις πρώτες μέρες είναι ο Αύγουστος. Μάλιστα. Και 4 Σεπτέμβρη, Αυγούστου, συγγνώμη, ξεκινά ο Σεπτέμβρης. Μάλιστα. Για κάθε μέρα είναι. Με το νέο. Και για κάθε μέρα είναι οι επόμενοι μήνες? 4, 5, 6, 7. Ναι, εγώ το κάνω και λίγο διαφορετικά. Μοιράζω π.χ. 4 Αυγούστου, που γυρίζει από 3 προς 4. Ξεκινάω μέχρι τις 12 το μεσημέρι τις 4, το δεύτερο δεκαπεθύμερο του Σεπτέμβρη. Μάλιστα. Και από τις 12 το μεσημέρι στις 4 μέχρι τις 12 το βράδυ. Το πρώτο του Οκτώβρη. Το πρώτο του Οκτώβρη. Και πάω έτσι εγώ. Μάλιστα. Και αντιλαμβάνομαι δεν είναι μόνο τα σύννεφα. Όχι. Είναι αν τα σύννεφα είναι σταθερά, αν τρέχουν, αν είναι λευκά. Αν είναι γκρίζα. Αν είναι γκρίζα, αν υπάρχει καθαρός ουρανός, αν υπάρχει υγρασία, αν υπάρχει άνεμος, δυνατός ή όχι. Και από ποια κατεύθυνση και κάτι για τα σύννεφα που να αναφέρω. Ναι. Μπορεί να βλέπεις τα σύννεφα, ναι, αλλά πρέπει να βλέπεις και λίγο την κατεύθυνσή τους. Α, και αυτό παίζει ρόλο. Αν βλέπεις σύννεφα από βορρά προς νότο ναι. να κινούνται, είναι χιονιάς. Και αν βλέπεις σύννεφα και προσπαθεί να καταλάβεις την κατεύθυνση, να βλέπεις άλλα έρχονται από εδώ, άλλα από εκεί, αυτό ανεκατωμένα, αυτό είναι μεγάλη κακοκαιρία. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Τάσος ήρθε σήμερα, μας έφερε τις προβλέψεις του. Ο ίδιος επισημαίνει ότι δεν είναι ευχαριστημένος. Τουλάχιστον για το έτος που έρχεται σε ό,τι αφορά βροχές. Ναι. Δεν θα είναι τόσες όσες πέρυσι και σίγουρα δεν θα είναι καθόλου τόσες όσες πρόπερσι. Τάσο. Ναι. Θα είμαστε πιο κάτω. Έτσι το έβγαλα εγώ. Δηλαδή είναι, πάμε σε φθήνουσα πορεία. 2018-19 η καλύτερη. 2019-20 λιγότερο καλύτερη, 20-21. Αλλά πολύ καλή, όχι. Καλή όμως. Αλλά καλή εφέτος. Ναι, 120. Το να είσαι πάνω σε 100, είσαι καλά, είσαι Μάλιστα. πολύ καλά. Για αυτήν που ακολουθεί όμως, δεν βάζεις το χέρι σου στη φωτιά. Δεν βάζω το χέρι στη φωτιά. Και μπορεί και να ξέρω κατά πόσον θα μπορέσει, δηλαδή, θα δυσκολευτούν να φτάσουμε και το 100%. Α, δεν θα φτάσουμε ούτε καν το 100%. Δεν ξέρω. Αυτό δεν μπορεί να ξέρει. Ευτυχώς που έβρεξε και χιόνισε τα δύο προηγούμενα έτη και ίσως τα φράγματα να είναι σε καλή κατάσταση ακόμη. Ναι, μέχρι πριν μια εβδομάδα, 10 μέρες ήταν στο 82%, οπότε εκείνο είναι. Ναι, αυτό είναι πολύ καλό. Εντάξει, πάμε καλά. Πάμε στις δεύτερες διαφάνειες και στη δεύτερη ενότητα, παρακαλώ, και στις προβλέψεις του Τάσου Ιεροδιακόνου. Αν έχει την καλοσύνη, η καλή συνάδελφη στο κοντρόλ. Και πάμε στην πρώτη, παρακαλώ, όπου αναφέρει ο Τάσος ότι παρατηρώντας και φέτος τα μυναλάγια, δεν έμεινα ευχαριστημένος με τα όσα έχω καταγράψει. Συγκρίνοντας τις δύο τελευταίες χρονιές, οι διαφορές είναι μεγάλες και έτσι δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια ενθουσιασμού για ικανοποιητικές
βροχές. Το ίδιο ισχύει και σε ό,τι αφορά τις χιονοπτώσεις, όπου επίσης τα στοιχεία δεν είναι θαρρυντικά, Τάσο. Ναι. Ούτε, δηλαδή, άμα πέρσι είχε ένα άνεμο βοριά, είχε υγρασία πολύ τους χειμερινούς μήνες, mm-hmm. που αυτό σήμαινε, γι' αυτό έγραψα και χιόνια και πέρσι. Εννοείς την περίοδο όπου τα κατέγραφες και ναι. αντιστοιχούσαν στους χειμερινούς μήνες. Φέτος είχε λίγοι βοριάδες των καιρών που έπρεπε, υγρασία πολύ χαμηλή, άρα δεν είναι... Mm. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Η γνώμη μου είναι αυτή. Ναι, βέβαια. Θα είναι μια χρονιά με πιο λίγες βροχές και χιόνια σε σχέση με τις τελευταίες δύο χρονιές. Καθόλου θετική εκτός από την αυξημένη υγρασία τις αυγινές ώρες. Ήταν η μέρα του προφήτη Ηλία. Μάλιστα, ήταν η μέρα του προφήτη Ηλία στις 20 Ιουλίου. Τους έκανα και βίντεο η ώρα 6 το πρωί πάνω Μάλιστα. από τα φύλλα σικιάς που έβαλα. Μάλιστα. Που ειδικά η Λευκωσία ήταν πολύ, είχε με πολύ υγρασία. Όπου αναφέρεις εδώ ότι οι νεφώσεις ήταν ελάχιστες. Σημειώθηκαν για κάποιες νεφώσεις στα ορεινά περιορισμένης χρονικής διάρκειας, γεγονός που προσωπικά με απογοήτευσε. Βασικά με λίγα λόγια έψαχνα να βρω νεφώσεις. Και δεν υπήρχαν. Έψαχνα και παρακαλούσα, βγάλε, δεν έβγαλε. Μάλιστα. Και αυτό καταδεικνύει ότι ο χειμώνας πια δεν θα είναι αυτός που ναι, θα θέλαμε αυτό να είναι. Ναι, αυτό μου το είπε ένας άλλος παππούς. Μάλιστα. Επειδή σου είπα, μου ξεκίνησε ο παππούς μου, μετά εγώ είχα και άλλες απορίες. Ναι. Και έπρεπε κάτι να κάνω. Mm. Και βρήκα έναν άλλον παππού και μου είπε: Θα βλέπεις τη μέρα του προφήτη Ηλία. Μάλιστα. Αν βλέπεις νεφώσεις αυξημένες και τις προηγούμενες δύο χρονιές είχαμε και βροχές. Ναι. 20 του Ιουλίου είχαμε και αρκετές νεφώσεις. Φέτος. Δεν είχαμε τίποτα. Εξήγησε μας λίγο πριν πάμε στην επόμενη διαφάνεια αυτό που ανέφερες με τα φύλλα και την υγρασία. Παρακαλώ. Εντάξει. Παραμονή του προφήτη Ηλία. Είναι 20 του προφήτη, 19 παραμονή. 19 Ιουλίου. Το απόγευμα. Βάζω 12 φύλλα σικιάς. 12 φύλλα. Που αντιπροσωπεύουν τον κάθε μήνα. Μάλιστα. Πού? Πάνω στην ράτσα. Μάλιστα. Και βάζω, εντάξει, βάζεις και λίγο αλατάκι, έτσι, για να δεις αν τραβήσεις το αλατάκι την υγρασία. Και βραχή το αλάτι και, και υγροποιηθεί. Ναι, μα το πρέπει, ναι, γιατί Μάλιστα. μπορεί να τύχει να μην έχει υγρασία και να μην υγροποιηθεί. Μάλιστα. Και τα βάζεις από το βράδυ της 19ης. Απόγευμα, ναι. Και τα αφήνεις εκεί και τι ώρα το πρωί της 20ης. 5. 5 ώρα το πρωί. Πριν βγει ο ήλιος. Μάλιστα. Ναι, αφού βάζω ξυπνητήρι για να ξυπνήσω. Γιατί δεν πρέπει, άμα βγει ο ήλιος και ύστερα τελείωσε. Μάλιστα. Και τι παρατήρησες την 20η Ιουλίου του 2020. Για περιοχή Λευκωσίας που ήμουν, η υγρασία μπορώ να σου πω ήταν και περισσότερη και από τις παράλληλες περιοχές. Μάλιστα. Αν και ήταν και το 92% εκείνη την ώρα. Ναι. Υγροπή έχει υγρό το αλάτι και γενικώς τα φύλλα μαζέψαν αρκετή υγρασία. Εκείνο με χαροποίησε, ας πω, σε ένα σημείο. Ναι. Αλλά... Τι είναι αυτό που σε απογοήτευσε? Η ημέρα. Η εξέλιξη της ημέρας του προφήτη Ηλία. Μετά που έψαχνα να βρω νεφώσεις. Δηλαδή άρχισε καλά η μέρα με την υγρασία και τα φύλλα τα οποία είχαν βραχή, αλλά καθόλου σύννεφα και άνεμος. Και γενικά η υγρασία πιο χαμηλή κατά ημέρας. Και χωρίς νεφώσεις, εντάξει, δεν περιμένεις. Μάλιστα. Ενώ αν ο συνδυασμός ήταν βρεγμένα φύλλα από υγρασία και αρκετές νεφώσεις, θα ήταν καλά τα νέα για το επόμενο. Όπως έπρεπε, δηλαδή την χρονιά που κάναμε το. Την πρώτη χρονιά που είπαμε ότι είναι πολλά τα νερά και. Είχαμε και καταιγίδα στη Λευκωσία. Μάλιστα. Στις 20 Ιουλίου. Ναι. Την προηγούμενη χρονιά είχαμε όντως αυξημένες νεφώσεις, περισσότερες από τη φετός. Ναι. Και από ενημέρωση που είχα πάνω στο τρόσο από ένα φίλο που βρέθηκε την ημέρα, μου είπε ψυχάλησε. Α, μάλιστα. Κάτι το οποίο δεν συνέβη φέτος. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ο Τάσος αναφέρει πιθανό να έχουμε μια υδρολογική χρονιά, κατά την οποία δύσκολα θα φτάσουμε στο 100% της κανονικής για την εποχή βροχόπτωσης. Θα είναι μια υδρολογική χρονιά η οποία και θα καταγράψει χαμηλότερα ποσοστά. Κατά τους φθινοπορεινούς μήνες τώρα, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο και Νοέμβριο, θα σημειώνονται κατά διαστήματα τοπικές βροχές περιορισμένης έντασης. Άρα το φθινόπωρο... Βασικά, να πεις ναι, τοπικές βροχές, όχι αρκετές για να πεις αυτό. Ότι είναι φθινόπωρο και μπήκε... Θα έχει κάποια διαστήματα με βροχές και ίσως να είναι και σχετικά θερμό. Μάλιστα. Να μην είναι ιδιαίτερα κρύο. Δηλαδή το καλοκαιράκι θα συνεχιστεί ουσιαστικά, μπορεί να μην είναι στους 40. Και να ξεχωρίσουμε από την έννοια του κόσμου, να καταλαβαίνει. Μπορεί να σου πω φθινόπωρο θερμό. Ναι. Εντάξει, δεν αποκλείς όμως κάποιες μέρες. Να βρέξει. Να βρέξει, ναι, και να σου κάνει και πιο χαμηλές θερμοκρασίες από την κανονική. Ναι. Μπορεί να συμβεί.
Εγώ μιλώ πάντα στο σύνολο, ναι, στο μέσο όρο. Στο μέσο όρο του μήνα, ναι, ή και του φθινοπόρου ολόκληρου, ναι, των τριών μήνων. Ναι. Μάλιστα. Πάμε στο χειμώνα. Καλύτερη από θέμα ποσοτήτων βροχής και σε περισσότερες περιοχές φαίνεται να είναι η περίοδος των χειμερινών μηνών, Δεκεμβρίου, Ιανουαρίου και Φεβρουαρίου, με καλά διαστήματα αξιόλογων βροχών, όχι όμως και σε ποσότητα, ενώ τους χειμερινούς μήνες αναμένονται και κάποιες χιονοπτώσεις. Δεν θα είναι πολλά, θα έχει αξιόλογα διαστήματα με βροχές, ναι, δεν θα είναι όμως πάρα πολλά, αλλά θα έχει μέρες που θα δώσουν καλές βροχές σε αυτό το διάστημα. Ναι. Ενώ θα πρέπει να είναι σχεδόν καθημερινό το φαινόμενο, αφού είναι χειμώνας, λέμε εμείς τώρα. Εντάξει, έπρεπε. Είναι ευσεβής πόθος, δεν είναι. Ναι, είναι ευσεβής πόθος, αλλά εντάξει. Είναι μια... Μάλιστα. Πάμε στους ανοιξιάτικους μήνες του 2021, όπου πιθανόν ο Μάρτιος να συνοδεύεται με ανέμους, λίγες βροχές ή και χιόνια, αλλά και με χαμηλότερες για την εποχή θερμοκρασίες. Ενώ οι επόμενοι δύο μήνες, Απρίλης και Μάιος, θα φέρουν βροχές, αλλά και πάλι δεν θα είναι ικανοποιητικές. Θυμάμαι και φέτος τον Μάρτιο, Φεβρουάριο και Μάρτιο, ότι έκανε πάρα πολύ κρύο. Ή κάνω λάθος? Ναι, βασικά. Εντάξει, είχαμε κρύο, είχαμε και τις βροχές και ο κρύος και τα χιόνια. Ναι. Ο Μάρτιος που γράφω και για νέους και αυτά ήταν η μέρα 22 Αυγούστου, ναι, με το παλιό ημερολόγιο, που ήταν την ημέρα που ξεκίνησε ο βοριάς. Μάλιστα. Εκείνη η ημέρα που φυσούσε κρύος αέρας. Ναι. Μάλιστα, και ξαφνικά βασικά, από τη ζέστη έπεσε, ναι, η θερμοκρασία είχαμε, πάρα πολύ. Έπεσε αρκετά η θερμοκρασία αναλογώς, ναι, και πιο κάτω από ό,τι αναμενόταν. Μάλιστα. Και γι' αυτόν έχω βάλει έτσι και για χαμηλές θερμοκρασίες και για κάποια χιόνια εκείνο το διάστημα. Μάλιστα. Και πάμε και στο Μάιο. Μάιο, αλλά και κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών μηνών Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο, θα έχουμε βροχές και καταιγίδες, κυρίως τα ορεινά και ημιορεινά και το εσωτερικό. Και μάλιστα οι καταιγίδες θα συνοδεύονται από χαλαζόπτωση, ενώ κατά περιόδους τα φαινόμενα θα είναι έντονα. Είναι αυτές οι καταστροφές που είχαμε και φέτος. Και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα τους καλοκαιρινούς μήνες και όχι τους χειμερινούς. Άρχισε το φαινόμενο του θερμοκηπίου να αντιστρέφει και... Εντάξει, όχι. Να σου πω, το καλοκαίρι πάντα έτσι είναι. Είναι θερμικές αστάθειες. Ναι. Δεν έχεις βροχές από χαμηλό βαρομετρικό. Που ένα χαμηλό βαρομετρικό θα έρθει από τα δυτικά, θα δώσει καταιγίδες και στα δυτικά παράλια και στα νότια, στα παραθαλάσσια. Μάλιστα. Και πιο μέσα θα δεις ότι είναι πιο ήπιες οι βροχές. Mm-hmm. Καλοκαίρι όμως είναι η θερμική αστάθεια. Είναι λόγω του αυξάνεται η θερμοκρασία. Ναι. Βρίσκει και είναι και η οροσειρά του τροόδους. Έρχεται ο άνεμος, ανηφορίζει, ψύχεται, δημιουργά νεφώσεις και βγάζει βροχές και καταιγίδες. Μάλιστα. Τώρα, τα αμερομήνια ή μηναλάγια αντιλαμβάνουμε ότι δεν είναι θέμα πράκτικης, θέμα γνώσης, αλλά πρακτικής και θεωρίας παράλληλα. Ναι. Έτσι δεν είναι? Εντάξει, όμως να σου πω, τα στοιχεία τα οποία παίρνει κάποιος ο οποίος για την αλλαγή είναι ο άνεμος, οι νεφώσεις, οι θερμοκρασίες, οι υγρασίες, δηλαδή είναι φαινόμενα της φύσης. Μάλιστα. Και απλά η διαφορά είναι ότι τα κωδικοποιείς με το μυαλό σου. Α. Εντάξει, είναι θέμα δηλαδή πείρας και αντίληψης. Πείρας και αντίληψης. Μάλιστα. Τώρα πώς βγάζουν τις προβλέψεις που μας παρουσιάζουν για 3 και για 6 μήνες και για ένα χρόνο. Ναι. Παίρνουν τα στοιχεία από όλο τον κόσμο, μέσα από τους μετρολογικούς σταθμούς. Μάλιστα. Και μέσα από αλγόριθμους, μαθηματικά κτλ. Βγάζει το κομπιούτερ. Τον κομπιούτερ. Βγάζει τον μέσο όρο. Τα στοιχεία είναι τα ίδια. Μάλιστα. Απλά έχει αλλάξει ο τρόπος. Με τον ίδιο τρόπο και τα μηναλάγια, δηλαδή είναι υπόθεση πείρας, αντίληψης που χρήζει μια ιδιαίτερη προσοχή, αλλά μπορεί αρκετοί άνθρωποι να παρατηρούν τις προβλέψεις και να μην ταυτίζονται, αλλά η διαφορά να μην είναι και τόσο ακραία σε ό,τι αφορά την πρόβλεψη. Δηλαδή να είναι κατά προσέγγιση μία-δύο μέρες πάνω, μία-δύο μέρες κάτω ή μια εβδομάδα. Εντάξει, διαφορά κάθε περιοχή και στην Ελλάδα που έχω μιλήσει έχουν διαφορετικές μέρες. Δηλαδή κάθε περιοχή έχει το δικό της. Ναι. Γι' αυτό είπα και σε παλαιότερες εκπομπές. Τα μυναλάγια πρέπει να ξαναδιαβάζεις. Ναι. Δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει να ξέρεις. Και να σημειώνεις για αρκετά χρόνια εκείνα τα οποία παρατηρείς, βλέπεις και πώς εξελίσσεται, για να μπορέσεις μετά από κάποια χρόνια να έχεις καλύτερη εικόνα, να μπορεί να βγάλεις κάπως καλύτερο το αποτέλεσμα σου. Μάλιστα. Και πάλι είναι με ρίσκο. Είναι με ρίσκο. Σε λίγο θα δούμε αναλυτικά τις προβλέψεις για κάθε μήνα.
για το 2020-2021 και για το αν θα έχουμε βροχοπτώσεις, χιονοπτώσεις και ό,τι άλλο. Ο Τάσος μας έφερε σήμερα. Είναι και κατάλοιπο παλαιών αστρολογικών αντιλήψεων, διαβάζω εδώ, όπου απέκτησε ο άνθρωπος εξετάζοντας τα καιρικά φαινόμενα με βάση τα άστρα, Τάσο. Και το φεγγάρι. Και το φεγγάρι, όπου πίστευαν ότι μπορούσαν να μαντέψουν τον καιρό, κυρίες και κύριοι, που θα είχε κάθε μήνας, αν εξέταζαν αυτές τις συγκεκριμένες ημερομηνίες του έτους που αντιστοιχούν σε κάθε μήνα ολόκληρου του. Ναι, αυτό το κομμάτι, εντάξει, με άστρα δεν έχω ασχοληθεί. Ναι. Το έχω ακούσει, το έχω δει. Το φεγγάρι όμως σου δίνει κάποια στοιχεία. Ναι. Για το πώς μπορεί να εξελιχθεί ο καιρός τις επόμενες. Ας πούμε, σήμερα θα δούμε το φεγγάρι πώς είναι και με τον τι καιρό είναι αυτά. Μπορείς να πεις σε 2-3 μέρες πώς θα είναι, τι να περιμένεις. Μάλιστα. Μέσα σε αυτή την περίοδο όπου καταγράφεις όλα αυτά, παρακολουθείς και την πορεία του φεγγαριού και την αντίδρασή του. Όχι. Όχι. Πώς θα να κάνω. Ναι, θα πρέπει να κοιμηθείς και λίγο. Πρέπει να κοιμηθώ και λίγο και ήδη γράφω αρκετά εδώ όπως ναι. Βλέπεις. Σκέφτομαι να προσθέσω και άλλα και άλλα και άλλα. Άρα θα πρέπει να προσθέσεις περισσότερες ώρες όπου θα πρέπει να παρατηρήσεις τα φαινόμενα. Ναι. Ίσως και τις βραδινές ώρες μέχρι το ξημέρωμα. Μάλιστα. Είναι γνωστά και ως μεραμίνια και μυναλάγια και μερομίνια και μηνολόγια και καταμίνια και νερομίνια σε διάφορες περιοχές της Ελλάδος. Κάθε περιοχή, ναι. Όπου διάβασα. Επίσης και κεφαλομίνια και καταμινάτα και αλλαξομίνια και προφάνερα ή φανερά. Και λογομήνια και δρύμες και δρύματα και πάρα πολλές άλλες ονομασίες που δίνει ο λαός σε διάφορες Έχει περιοχές. Πολλά, πάρα πολλά. Μάλιστα. Στην Ελλάδα ως παιδί, γιατί οι γονείς ήταν εκεί, σπούδασαν, εργάζονταν εκεί, γεννήθηκες εσύ εκεί, στην Ναι, πήγαν εκεί πάνω σπουδές, βρήκαν και δουλειά, ήταν και δουλειά πιο εύκολα να μπεις και σε σχολείο. Μάλιστα. Καθηγητές. Ναι. Γεννήθηκα εκεί, μεγάλωσα εκεί μέχρι 12. Και όταν ήρθες στα 12. Από εκεί και πέρα άρχισες να σε μείνει ο παππούς σε αυτή την τέχνη. Όχι, ή πιο πριν, όταν άρχισαν τα καλοκαίρια. Ναι, έρχονταν τα καλοκαίρια, δηλαδή μπορεί να είμαι και 7-8 χρονών. Μάλιστα. Και περίμενες με ανυπομονησία, είμαι σίγουρος, να έρθεις να τον συναντήσεις για να αρχίσεις. Ναι. Γιατί ναι, μου έχει κινήσει το ενδιαφέρον και έψαχνα και από μόνος μου. Μάλιστα. Το γιατί. Και μετά, όταν ο παππούς πια. Δεν ήταν. Ναι, όταν... Έφυγε και δεν ήταν μαζί μας. Προσπάθησα με όσα μου έχει δώσει. Μάλιστα. Να τα σημειώνω και να προσπαθώ και εγώ από μόνο μου. Γι' αυτό σου είπα, τα τελευταία 3 χρόνια το βγάζω προς τα έξω. Ναι. Πριν το έβγαζα για μένα. Ναι. Τώρα νιώθεις περισσότερη σιγουριά, ίσως. Εντάξει, μπορώ να πω ότι έχω μετά και 2 χρόνια κάποια σιγουριά, χωρίς να σημαίνει ότι φέτος δεν μπορεί να κάνω λάθος. Σαφέστατα. Με αυτό το τονίζεις κάθε χρόνο άλλωστε. Και επειδή δεν φοβάμαι το ρίσκο, δεν φοβάμαι τις κουβέντες. Mm. Πού μπορεί να λένε διάφορα κτλ. Εντάξει, αυτά δεν. Άλλωστε, κάνεις κάτι το οποίο σε ευχαριστεί. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Επειδή με ευχαριστεί. Κουμπί, γιατί μας ευχαριστεί. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμοι αυτή την ώρα τα αναμένει, γιατί θέλει να δει τι θα γίνει το επόμενο. Ναι, αφού όταν τα έβγαζα τα μηνύματα. Δεχόμουν κάθε μέρα μηνύματα. Και ερωτήσεις. Ναι, αλλά. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και μέσα προσωπικά μηνύματα. Και όταν μπορεί να είμαι κάπου έξω να με δει κάποιος και να με ρωτήσει. Ναι. Χωρίς να ξέρω ποιος είναι. Περιμένανε. Εγώ εντάξει, δεν μπορούσα να πω πολλά. Ναι, σίγουρα. Γιατί ήθελες να είσαι σίγουρος και είσαι πάντα σίγουρος για να μιλήσεις. Έπρεπε ναι, να τελειώσω, να δω, να συγκρίνω και να βγάλω το. Κάναμε την πρώτη κουβέντα μέσα Ιουλίου, αν θυμάμαι καλά. Όταν σε πήρα τηλέφωνο και σου είπα, αρχίζει σιγά σιγά να καταγράφεις που είπες ναι. Και σου λέω, κλείνουμε ραντεβού την πρώτη εβδομάδα Σεπτεμβρίου. Θα σε ξαναπάρω για να συντονιστούμε. Ευχαριστώ καταρχάς για όλο αυτό το υλικό που μου έστειλες μέχρι και πριν από λίγο, όπου άλλαζαν τα δεδομένα. Ναι, αλλάζουν. Εντάξει, οι προβλέψεις αλλάζουν τα δεδομένα. Εντάξει, καθημερινώς παρουσιάζω τα δελτία καιρού με τους χάρτες που έχεις. Στο κανάλι που έχεις επίσης. Και στη σελίδα, ναι. Και στη σελίδα. Μάλιστα. Ναι, και στο Weather Forecast Ερωδιακών. Έχω σελίδα μέσα στο Facebook. Πολύ καλά. Και ο κόσμος σε παρακολουθεί και σε ακολουθεί. Ναι. Υπάρχει ενδιαφέρον. Ξέρεις, πέρα από όλα τα άλλα. Υπάρχει και αυτή η ενασχόληση του κόσμου και χαίρομαι που ενδιαφέρεται και υπάρχει, για αυτά τα πράγματα. Ναι, υπάρχει. Πριν περάσουμε στα μυναλάγια για το 2020-2021, κυρίες και κύριοι, για να θυμηθούμε τι μας είπε ο Τάσος πέρυσι, στα μυναλάγια 2019-2020, όπου εκεί θα δείτε ακριβώς τις προβλέψεις του να έχουν επαληθευτεί. Ναι. Τώρα, ο Τάσος Γεροδιακόνου, κυρίες και κύριοι, καθηγητής φυσικής αγωγής και βέβαια ερασιτέχνης μετεωρολόγος, όπου και πέρσι μας έκανε την τιμή να έρθει εδώ, θα μας παρουσιάσει αναλυτικά έναν-έναν τους μήνες. Και κάνουμε αρχή με το Σεπτέμβριο. Ναι. Τάσο. Ναι. Παρακαλώ, αν έχει την καλοσύνη.
τώρα που διανύουμε. Εντάξει, έχω βάλει, επειδή όταν ξεκινώ 14 Αυγούστου το βράδυ, όταν είναι ανοιχτά προς το πρωί, ξεκινώ από το δεύτερο δεκαπεθυμένο Σεπτεμβρίου. Ναι. Γι' αυτό θα δεις, εντάξει, έβαλα 18 με 22, 24 με 25, 28 με 30, να έχουμε έτσι τοπικές βροχές. Mm-hmm. Εντάξει, δεν φαίνεται μέχρι στιγμής πολύ δυνές ή δυνατός μήνας, αλλά και η βροχόπτωση του σαν μέσος όρος είναι λίγη. 4-5 μιλίμετρα είναι το... Ο μέσος όρος του. Ο περσινός Σεπτέμβριος είχε βροχόπτωση περισσότερη από τη φετινή. Τάσο. Τον περσινό δεν τον έχω. Ακόμα δεν έχω μαζέψει τα στοιχεία. Τα στοιχεία. Όλο. Έχω μαζέψει μέχρι και το 2018. 17-18. Άρα έχουμε την περσινή χρονιά η οποία υπολείπεται και ναι. Θα μπει στη συνέχεια, αντιλαμβάνομαι. Θα μπει, ναι. Μάλιστα. Πάμε στο μήνα Οκτώβριο, παρακαλώ, αν έχετε την καλοσύνη. 1η με 10 Οκτωβρίου, παροδικές τοπικές βροχές και καταιγίδες. Ναι. Οκτώβριος μπαίνει δυναμικά, ίσως. Δείχνει να έχει μια τάση έτσι, με τα στοιχεία Μάλιστα. τα οποία είδα. 21 με 24 Οκτωβρίου τοπικές βροχές, 26 με 28, 28 Οκτωβρίου τοπικές βροχές και 31 Οκτωβρίου επίσης. Δηλαδή ουσιαστικά θα συνεχιστεί κάπου από τις 21 μέχρι και το τέλος παροδικά να έχουμε. Τα διάμεσα τα οποία δεν είπα το δεύτερο δεκαήμερο, επειδή ήταν βράδυ, έπρεπε να κοιμηθώ και εγώ λίγο. Άρα υπάρχει διαφορά μέρας και νύχτας σε ό,τι αφορά την πρόβλεψη. Όχι, απλά τη νύχτα να πηγαίνει, εντάξει, θα ξαπλώνει να κοιμηθεί, δεν θα βλέπει γενικά τι επικρατεί έξω. Άλιστα. Εντάξει, όμως μπορεί να σου βγάλει και στα ενδιάμεσα κάποιες βροχές. Μάλιστα. Δεν είναι... Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι απαραίτητα μόνο αυτές τις μέρες. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Πάμε στο Νοέμβριο, παρακαλώ. 1η Νοεμβρίου με 9 Νοεμβρίου, βροχές, καταιγίδες, ενδεχόμενο για έντονη κακοκαιρία. Ναι, είναι μέσα στο πρώτο εβδομάδα του Νοέμβρη. Τι είχες παρατηρήσει μέσα στις μέρες Αυγούστου για τον Νοέμβριο και αυτό είναι το πρώτο Είναι αυτό, η ακανόνιστη πορεία των συννέφων. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. 16 με 21 Νοεμβρίου βροχές. Φύνερε, γιατί ήταν το βράδυ. Ναι, ας πούμε, γιατί αφήνεις εδώ το ερωτηματικό. Γιατί ξύπνησα να πάω πιο λίγο νερό, εντάξει, είδα ένα-δυο πραγματάκια. Ναι. Αλλά επειδή δεν είχες και οπτική καλή έτσι, λόγω βράδυ, του βράδυ, σκοτεινά. Αφήνω κάποιο ερωματικό. Έβαλα το ότι υπάρχει πιθανότητα για να βρέξει. Μάλιστα. 16 με 21. Και 25 με 30 Νοεμβρίου επίσης. Βασικά ο Νοέμβρης θα είναι καλός. Καλός βροχερός. Και ο Οκτώβρης θα έχει περιοχές που θα δώσει αρκετές βροχές. Μάλιστα. Πάμε στο Δεκέμβριο και λίγο πριν τα Χριστούγεννα για να δούμε τι γίνεται. 1η με 7 Δεκεμβρίου άστατος καιρός με παροδικές βροχές. Ναι. 17 με 22 τοπικές. Χριστούγεννα και τις επόμενες δύο μέρες. Δείχνει ότι θα είναι έτσι κάπως έτσι άστατος. Καλά, και στο χρειαζόμαστε τα ημέρο. Σύννεφα και τις βροχές εκείνες τις μέρες. Ναι, και απλά και το. Ενδεχόμενο χιονόπτωσης, λες. Ναι. Στα ορεινά δεν είναι όμως σίγουρο. Είναι κάποιες λεπτομέρειες ακόμα που, διότι για να καταλάβεις, ναι. Ένα βιβλίο 160 σελίδων Μάλιστα. και έναν 60, οι 200 έχουν καλυφθεί. Είναι οι σημειώσεις σου όλο το καλοκαίρι αυτές. Ναι. Μάλιστα. Οπότε αν εγώ ας πούμε έβγαλα αυτά και κάποιες λεπτομέρειες θα κάτσω τώρα λίγο να τις ξαναδώ. Με Αλλά καταλαβαίνεις 200 σελίδες. Αντιλαμβάνομαι. Ναι. Και με τις υποχρεώσεις τις παράλληλες. Ακριβώς. Γιατί δεν είναι και η δουλειά του. Τάσου, σας έχουμε πει ότι είναι καθηγητής φυσικής αγωγής και ερασιτέχνης μετεωρολόγος. Πάμε να αλλάξουμε χρονιά. Πάμε στο 2020. Πάμε να αλλάξουμε. Ωραία. Πάμε Ιανουάριο λοιπόν. 1η με 8, δηλαδή πρωτοχρονιά. Παροδικές τοπικές βροχές. Ναι. Τοπικές βροχές επίσης 19 με 21 και 23 με 26. Και χιόνια τέλος Ιανουαρίου, βλέπω εδώ. Ναι, βασικά νομίζω έτσι μέσα στα μέσα του γενικά έδειξε κάποιες βροχές, αλλά δεν ήταν τα ίδια σημάδια όπως ο Νοέμβρης έτσι που έδειχνε γεμάτος μήνας. Μάλιστα. Πάμε στο Φεβρουάριο. 1η με 6 Φεβρουαρίου βροχές, καταιγίδες και χιόνια. Και εδώ υπάρχει το ενδεχόμενο... Για κάτι πιο έντονο. Ναι, δηλαδή μπορεί να σου βγάλει και έντονη κακοκαιρία, ναι. Μάλιστα. Μα να μας βγάλει. Να χιονίσει, να σπρίσουν όλα. Να δούμε και μια άσπρη μέρα. Εσύ, εντάξει. Να φύγουν άμα και τα... Είναι, άμα θα χιονίσει Φεβρουάριο, δέχομαι. Ναι. Άμα χιονίσει Μάρτιο. Χαμηλά κάτω από Δεκέμβρη, εκεί... Δεν είναι καλά. Έτσι λένε πάλι. Δηλαδή, θες να μας το εξηγήσεις λίγο. Θα κάνεις πολύ καιρό μετά να δεις βροχές. Α, έτσι λέγανε οι παλιοί. Δηλαδή, οι παλιοί έλεγαν ότι αν χιονίσει Δεκέμβριο. Νωρίς, έτσι, χαμηλά ή κάνει πολύ κρύα από νωρίς.
Μετά του τα χαλά. Ναι, σωστά, γιατί έχουν να πούνε ότι όταν κάνει πολύ κρύο δεν βρέχει κιόλα. Ναι, άμα ξεραίνεται η ατμόσφαιρα, παγώνει. Και έτσι η υγρασία δεν μπορεί να βγει. Και επειδή είναι αυτό που λέμε να κατεβεί βόρειο άνεμο, δεν βρίσκει πολύ θάλασσα η απόσταση που είπαμε. Μάλιστα. Πάμε Μάρτιο 2020. 1 με 5 Μαρτίου τοπικές βροχές και χιόνια, ίσως και κάτι πιο έντονο. Ναι, έβλεπα έτσι λίγο στις αρχές, ήταν 2-3 μήνες που έβλεπα ότι υπάρχει αυτό. Είναι η πρώτη φορά που το εδαφέζω αυτό, γι' αυτό το βάζω και το ίσως, γιατί θα το δω και εγώ πώς θα εξελιχθεί. Μάλιστα, και 26 με 31 Μαρτίου τοπικές βροχές και καταιγίδες. Πάμε στον Απρίλιο και στο Πάσχα. Πρώτη με 4 τοπικές βροχές. 25 με 30 άστατος καιρός και παροδικές βροχές. Ναι. Είναι καλό αυτό. Τώρα δεν ξέρω πόσο καλό είναι για τους γεωργούς και το τι καταστροφές μπορεί να κάνει, αν είναι έντονο. Κοίταξε, ναι, άμα είναι έντονο, είναι δύσκολο. Απλά οι γεωργοί νομίζω θέλουν και μέχρι το Μάρτιο θέλουν τη βροχή. Θέλουν και μέχρι το Μάρτιο βροχές. Ναι, θέλουν από ό,τι ξέρω σίγουρα. Μάλιστα. Ναι. Πάμε στο Μάιο, παρακαλώ. 1η με 6 Μαΐου άστατος καιρός. Θα υπάρχουν διαστήματα με παροδικές βροχές και καταιγίδες. 26 με 31 παροδικές τοπικές βροχές και καταιγίδες. Είναι αυτά τα οποία είναι τα τοπικά τα φαινόμενα που βλέπουμε προς καλοκαιρινούς μήνες. Μάλιστα. Ξυπνάς το πρωί με ηλιοφάνεια και ξαφνικά το μεσημέρι είναι φως ορεινά ή και εσωτερικό. Μπαμ, άκου την καταιγίδα. Σωστά. Και στον Ιούνιο και τον Ιούλιο του 2020, όπου βλέπω εδώ παροδικές αστάθειες και τοπικές βροχές και καταιγίδες από την 1η έως τις 3. 28 Ιουνίου παροδικές αστάθειες, τοπικές βροχές και καταιγίδες. 2 Ιουλίου το ίδιο και 27 με 31 Ιουλίου επίσης. Ναι, είναι τα ένα περίπου αυτό το καλοκαίρι, εντάξει. Βλέπεις ότι σε σύγκριση με το χειμώνα είναι πιο μικρά τα διαστήματα. Και καταλήγοντας λες ότι όλα αυτά δεν αποτελούν μια ασφαλή πρόβλεψη, παρακαλώ στην επόμενη διαφάνεια, και ούτε μπορώ να σας τα εγγυηθώ, αφού το ρίσκο υπάρχει σε αυτό που κάνω και είναι τεράστιο. Παρ' όλα αυτά, μου αρέσει να ασχολούμαι, όπως αναφέρεις εδώ, με την παράδοση. Στην επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ, έχει την καλοσύνη και να μαθαίνω και εγώ από αυτό το κομμάτι που ονομάζεται Μιναλάια. Στην επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ. Ναι. Όλα αυτά, λοιπόν, δεν αποτελούν μια ασφαλή πρόβλεψη και ούτε μπορώ να σας εγγυηθώ, αφού το ρίσκο που υπάρχει σε αυτό που κάνω είναι τεράστιο. Παρ' όλα αυτά, μου αρέσει να ασχολούμαι με την παράδοση και να μαθαίνω και εγώ από αυτό το κομμάτι που ονομάζεται Μιναλάγια ή ημερομήνια. Τάσο. Είναι αισιόδοξα τα μηνύματα. Εντάξει, ναι, είναι. Είναι αυτό που φάνηκε και είπα και πιο πριν και στον κόσμο ότι δείχνει 3-4 μήνες να έχουμε καλές βροχές. Μάλιστα. Ελπίζουμε σε εκείνους τους μήνες να μαζέψουμε αρκετές ποσότητες για να έχουμε νερό. Ναι. Το χρειαζόμαστε. Το χρειαζόμαστε, εντάξει, ναι. Σίγουρα. Ήταν μια καλή χρονιά η περσινή. Τελειώνει 31 Σεπτέμβρη. Στα χέρια μου έχω τα αποτελέσματα των ψήφων για να δούμε τι γίνεται από το μήνα Οκτώβριο του 2020 μέχρι και το 2021, ναι, το καλοκαίρι. Ναι, βασικά οι υδρολογικές χρονιές είναι ξεκινά 1η το Οκτώβριο και τελειώνει 31 Σεπτέμβριο. Πάμε σιγά-σιγά. Ναι. Παρακαλώ, έχει καλοσύνη. Καλή συνέχεια στο κοντρόλ. Πάμε στο Σεπτέμβριο του 2020. 16 με 17 Σεπτεμβρίου βροχές. Μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου ξεχνάμε τις βροχές. Εντάξει, εγώ... Όχι απόλυτα, αλλά... από εδώ. Ναι. Αλλά πώς δείχνει ότι ο καιρός προς το παρόν δύσκολο οι επόμενες 6-7 μέρες στο τέλος. Άμα είμαστε στους 46 σήμερα, πού να κατέβουν ακριβώς, τα σύννεφα και είναι λίγο δύσκολο. Και 27 με 30 επίσης βροχές. Ναι, να τονίσουμε έτσι, τοπικές βροχές θα είναι, δεν ρίχνει κάτι μεγάλο. Ναι. Θα έχουμε κάποιες τοπικές διάσπαρτες βροχές. Μάλιστα. Όχι ιδιαίτερες. Τι έδειχνε η συγκεκριμένη μέρα του Ιουλίου και του Αυγούστου όταν κατέγραφες το Σεπτέμβριο? Εντάξει, όλοι οι μήνες έχουν δώσει κάποιες νεφώσεις, κυρίως μεσημέρι προς απόγευμα. Μάλιστα. Εντάξει. Άρα έδειχνε ότι έχουμε κάποιες ώρες, θα έχουμε κάποιες μέρες θα έχουμε τις βροχές. Mm. Όμως η υγρασία δεν ήταν τόσο ψηλή, αυξημένη για να... Να έχουμε ενθαρρυντικά νέες ό,τι αφορά βροχές. Ναι. Μάλιστα. Πάμε στον Οκτώβριο. 2 με 5 Οκτωβρίου βροχές, 11 με 13 επίσης και 28 με 30 επίσης βροχές. Και όταν λέμε βροχές εννοούμε τοπικές, Τάσο, ναι, ή σε Παγκύπρια κλίμα? Κοίταξε, θα είναι τοπικές. Βασικά βλέπεις ότι υπάρχουν ένα διάστημα 2 με 5 Οκτώβριου.
Ναι. Μπορεί 2-3 Οκτώβριο να βρέξει τοπικά σε κάποιες περιοχές, μετά να βρέξει σε άλλες. Ναι. Είναι τοπικές. Δεν θα είναι ίσως ευρείας κλίμακας σε ολόκληρο το νησί. Ναι. Και βλέπω και εδώ κενά. Δηλαδή 2 με 5 μετά έχουμε ένα κενό περίπου άλλες 5 μέρες, 6. Εντάξει, θα έχουμε κενά. Ναι, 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 να πάμε μέχρι 11-13 και μετά άλλες τόσες μέρες. Δηλαδή ουσιαστικά θα έχουμε και αρκετή ηλιοφάνεια τον Οκτώβριο. Θα έχουμε και ηλιοφάνεια. Εντάξει, μπορεί να βγάλει και κάποια άλλα διαστήματα οι ώρες των νυχτερινών ορών που αυτό, αλλά ναι. Είναι δίνοντας τα διαστήματα που ήμουν ξύπνιος και παρατηρούσα. Ναι. Γιατί το διευκρινίσουμε ότι ουσιαστικά είναι 24-ωρη παρατήρηση για να είναι 100% όλες οι ημέρες του μήνα. Οι ημέρες και οι ώρες. Ναι. Και οι ώρες. Οι ώρες, συγγνώμη. Ημέρες. Πάμε στο Νοέμβριο. Εντάξει, υπάρχουν κάποια καλά διαστήματα, 2-3, αλλά βλέπεις είναι μικρά. 5 με 8, πάλι... 13 με 15, 24 με 26 και 28. Δηλαδή χωρίς τα στοιχεία που έγραφα πέρσι. Ναι. Είχε ναι με νεφώσει, αλλά σου λέω πιο τοπικές, πιο αυτόν, χαμηλή υγρασία, όχι τόσο ψηλή, ανέβαινε κάποια διαστήματα. Ναι. Εντάξει, θα έχει κάποια... δεν θα είναι πάρα πολλές οι βροχές. Ναι. Δεν θα είναι αυτό που περιμένουμε ναι. να είναι. Ή τουλάχιστον τα τελευταία 2 χρόνια. Πάμε και στο μήνα των Χριστουγέννων. Δεκέμβριος του 2020, 2 με 6 βροχές και άστατος καιρός. Βασικά, ναι, βλέπεις ότι εδώ βάζω άστατο καιρό γιατί πιστεύω κάτι καλύτερο σε γενικές γραμμές. Κάτι περισσότερο. Μάλιστα. Θα πλησιάζουμε περισσότερο στο χειμώνα, εννοείς. Ναι. Τουλάχιστον στα καιρικά του φαινόμενα. Ακριβώς. 5 με 7 θα έχουμε ίσως και λίγα χιόνια στον Τρόοδος. Έβαλα, είπα να το δοκιμάσω, να το γράψω. Ναι. Τι ήταν εκείνο που παρατήρησες για αυτές τις 2 μέρες ή αυτό το διάστημα που σε έκανε να γράψεις ότι υπάρχει αυτή η πρόβλεψη ίσως για χιόνια στο Τρόοδος? Είναι η ανέμη. Α, ο άνεμος, ας πούμε, εκείνες τις ώρες που το κατέγραφα ήταν βόρειος, βορειοδυτικός, κυρίως έτσι βόρειος, με αυξανόμενη την υγρασία. Μάλιστα. Αλλά για να σου πω ένα παράδειγμα. Παρακαλώ. Πες, η υγρασία ήταν 45, 50, 55. Ναι. Αν σου δείξω το πώς ήταν την προηγούμενη χρονιά, μαζί με τον Βόρειο Άνεμο που χιόνισε αρχές του Δεκέμβρη, η υγρασία ήταν 80, 85, 90. Άρα είμαστε κάπου στο μισό. Και μεσημεριανές ώρες. Ναι. Όχι το πρωί. Όχι το πρωί. Άρα ήταν πολύ πιο σίγουρο ότι θα είχε ναι. χιόνια. Ενώ τώρα όχι. 10 με 12 Δεκεμβρίου βροχές. Και 27 με 30 Δεκεμβρίου επίσης. Η περίοδος των Χριστουγέννων. Λευκά Χριστούγεννα, δύσκολα. Χλωμά φέτος. Εντάξει, πάνω στο Τρόοδος, επειδή εντάξει, μιλάμε για 1900 μέτρα, υψόμετρο, 1950 η κορυφή. Ναι. Σίγουρα. Εκεί εντάξει, δεν μπορεί να, ναι. μπορεί να σου πει. Αλλά όχι αυτό το λευκό τοπίο που πιθανόν κατέβαινε και περισσότερο πιο κάτω τα τελευταία χρόνια. Ακριβώς, εκεί δεν. Νομίζω δεν. Θα είναι δύσκολο. Εντάξει, θα είναι δύσκολο. Να αλλάξουμε χρονιά. Πάμε στο 2021. Παρακαλώ, έχει την καλοσύνη, καλή συνάδελφη. 2 με 4 βροχές του Γενάρη. Δηλαδή, ο χρόνος μπαίνει με βροχές. Ο ναι, καινούριος. Θα έχει κάποιες βροχές, ναι, δείχνει. 9 με 11 επίσης. 25 με 27 επίσης βροχές και 30 με 31 επίσης βροχές. Ούτε και εδώ τα χιόνια τα βλέπω. Να εντάξει, υπάρχουν. Μπορεί να κάνει, αλλά δεν έγραψα κάτι. Εγώ γράφω αυτά τα οποία βλέπω. Σε αντίστοιχη με την περσινή κάρτα του Ιανουαρίου του 20, όπου υπήρχε αναφορά για χιόνια. Ναι. Και ναι. Μα πέρσι υπήρχαν και αναφορές από τον Νοέμβριο μέχρι και Φλεβάρι και για έντονα φαινόμενα. Και ενώ εδώ δεν τα βλέπουμε. Και μιας και αυτό θα προσπαθήσω τώρα να θα τελειώσω από σπίτι να βρω τις ημέρες που είχα γράψει έντονες κακοκαιρίες και να βρω την αντίστοιχη περίοδο. Ναι. Μάλιστα. Και να σου στείλω να δούμε και να δει και ο κόσμος. Με τα χαράς βεβαίως. Πάμε στο Φεβρουάριο. 2 με 3 Φεβρουαρίου αρχές δηλαδή του Φεβρουάριου φροχές. Α, ο Φλεβάρης φλεβαρίζει, είναι αυτό που ο λέμε. Ο Φλεβάρης και αν φλεβήσει, καλοκαίρι θα μυρίσει. Ο Φλεβάρης και αν τα μίστρα και αν θυμώσει είναι που ναι. λένε, καλοκαίρι θα μυρίσει. Μάλιστα. Βροχές και ίσως χιόνια στο Τρόοδος, 5 με 8 Φεβρουαρίου. Και 25 με 28 επίσης βροχές. Είναι αυτός ο Φλεβάρης που σου τρυπάει τα κόκκαλα το κρύο τον τελευταίο τον καιρό. Εντάξει, ο Φλεβάρης είναι πάντα ένας μήνας περίεργος. Γι' αυτό είναι και κουτσός. Ναι. ναι. Πάμε και στο Μάρτιο του 2021. Καλό.
Δεν ξέρω πόσο καλό είναι τώρα να χιονίζει τον Μάρτι και τι γίνεται με τις φυτίες. Ναι, δηλαδή, αν είδα σωστά τα αυτά, το κρύο θα αργήσει να έρθει. Α. Κυρίως έτσι βλέπεις γεννά από Δεκέμβρη. Αρχίζει από το Φλεβάρι. Φλεβάρι, Μάρτι. Ναι, ενώ το περιμέναμε Νιόβρι, Δεκέμβρι, Γενάρη. Πάει δύο μήνες κάπου. Αυτό είναι από θέμα θερμοκρασία. Εντάξει, τώρα θα βγει έτσι. Μάλιστα, μία με τέσσερις το Μάρτιο βροχές. 6 με 10 βροχές, ίσως και χιόνια στον Τρόοδος, το Μάρτι του 21. Και 26 με 29 επίσης βροχές, το τελευταίο τριήμερο σχεδόν του μήνα. Πάμε στο Πάσχα. Για να δούμε το Πάσχα, τι γίνεται. Βροχές. Εντάξει. Καλοδεχούμενες. Θα μπορούσε να μην ήταν και καθόλου τον Απρίλιο, γιατί είναι εκεί που η ηλιοφάνεια είναι περισσότερες ώρες τη μέρα. Ναι. Και περισσότερες μέρες το μήνα. Έτσι δεν είναι. Ναι, σιγά σιγά μεγαλώνει η μέρα, οπότε μεγαλώνει και η διάρκεια της ηλιοφάνειας. 3 με 8 βροχές, 25 με 27 βροχές, ο μήνας Απρίλιος. Πάμε και στον Μάιο. Εδώ εντάξει, δεν περίμενες να δεις ότι ο Μάης έστω και 3 μέρες και άλλες 2, 5 και άλλη 1, 2, 7 μέρες θα έχει βροχές. Εντάξει, βασικά δεν περίμενα να δω τους τελευταίους 3 μήνες, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, να έχουν περισσότερες νεφώς και πιο άγριες. Εννοείς σε σχέση με το διάστημα Ιουλίου και Αυγούστου όπου κατέγραψες. Ναι. Τα μήνα λάγια. Είχαμε τέτοια φαινόμενα εκείνες τις μέρες. Βασικά οι νεφώσεις, ναι, ήταν πιο έτσι, άγριες, πιο νεφώσεις που πάνε να σου βγάλει καταιγίδα. Μάλιστα. Που έτυχε και πάνω στα βουνά, νομίζω 26, έκανε και καταιγίδες πάνω στα βουνά. Ναι, έβρεχε. Ναι, σωστά. Σωστά. Ναι. Πάμε στον Ιούνιο του 2021. Είναι ο πρώτος μήνας του καλοκαιριού για το επόμενο έτος και αμήν Παναγία μου να μην είναι όπως φέτος. Καλά νομίζω πήγε. Ναι, πρώτα με τις θερμοκρασίες και δεύτερον με αυτή την πανδημία, Τάσο. Γιατί η πανδημία δεν θα χάσουμε ένα ακόμα, να ξέρεις. Ναι, αυτός ο συνδυασμός δεν είναι καθόλου καλός. 2 με 7 Ιουνίου βροχές και καταιγίδες με πιθανώς έντονα καιρικά φαινόμενα. Είναι αυτό που τώρα πρέπει να δούμε, τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Και ο Μάης μπορεί να σου βγάλει καταιγίδες. Ναι. Και ο Μάης βγάζει καταιγίδες. Και δυστυχώς οι καταιγίδες που βγάζει μετά από Μάη, Ιούνιο, Ιούλιο, περισσότερο καταστροφή κάνουν. Ναι, βέβαια. Είναι επικίνδυνες. Σαφέστατα είναι. Εκτός από τη χαλαζόπτωση, ναι. Ανεμοστρόβιλους. Μπορεί να σου κάνει και πλημμύρες. Πλημμύρες, σωστά. Μα έπαιρνε μαζί του και στέγες και ηλιακούς θερμοσύφωνες, θυμάμαι. Ναι. Το περσινό καλοκαίρι, ναι. Δεν έχω καταγραφεί, δεν θυμάμαι, ας πούμε. Μάλιστα, είχαμε πιο έντονα φαινόμενα, βέβαια. Και μάλιστα υπήρχαν και προειδοποιήσεις από τη Μετεωρολογική Υπηρεσία. Είναι επικίνδυνες οι καταιγίδες του καλοκαιριού, ναι. Δυστυχώς. 11 με 13 Ιουνίου επίσης βροχές και καταιγίδες, μα θα βγει όλος Ιούνιος και 28 με 30 βροχές με καταιγίδες. Είναι εντάξει, είναι εκεί που σου λέω. Δηλαδή είδα τα σημάδια που ήθελα να δω το χειμώνα. Τα έβλεπες για τους καλοκαιρινούς μήνες. Μακάρι να κάνω λάθος. Και να έχουμε κάτι, κάποια. Νομίζω ότι η πείρα μου και το αίσθητό μου βάσει των δύο προηγούμενων παρουσιάσεων που ήρθες εδώ, λάθος δεν κάνεις. Και νομίζω ότι θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Πάμε και στον Ιούλιο, παρακαλώ. Αν έχει την καλοσύνη, καλή συνάδελφη. 3 με 5 Ιουλίου, βροχές και καταιγίδες, με πιθανώς έντονα καιρικά φαινόμενα. Και 27 με 30 βροχές και καταιγίδες μέσα στον Ιούλιο. Αστάθειες. Αστάθειες, μάλιστα. Ναι, να τονίσω να πούμε και του κόσμου ότι από το Μάιο και μετά Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο είναι ορεινά και προς εσωτερικό. Ναι, όπως σημειώνεται και αυτό το χρονικό διάστημα. Ναι. Δύσκολο να κάνει, δηλαδή αν δω Ιούλιο μήνα να κάνει βροχή στα παράλια. Νομίζω εντάξει, ολοκληρώθηκα. Ναι, και νομίζω ότι με αυτή την πείρα που έχεις και βλέποντας το τελευταίο χρονικό διάστημα, αλλά και από πολύ μικρός στα αυτά τα οποία συμβαίνουν, νομίζω ότι δεν είμαστε σε καλό δρόμο σε ό,τι αφορά την κατάσταση του κλίματος σε ολόκληρο τον πλανήτη. Ή κάνω λάθος? Εντάξει, να σου πω, εγώ δεν είμαι υπέρ της κλίματης αλλαγής, σαν τάσος. Ναι. Εντάξει, δεν ούτε πρόκειται να το πω και να το λέω και να μαλώνω με τον κόσμο. Εγώ προσωπικά δεν είμαι υπέρ της κλιματικής αλλαγής. Ναι. Είναι κύκλης φύσης. Είναι. Την πειράξαμε όμως τη φύση. Εντάξει, έχει πειραχτεί η φύση, αλλά η φύση μπορεί να επανέλθει και από μόνη της. Να επανέλθει, αν την αφήσουμε και ίσως. Και πάντα φταίνε τον άνθρωπο, κλιματική αλλαγή. Δεν ξέρω και εγώ. Είδες όμως ότι σε αυτή την πανδημία και την περίοδο των lockdowns, πώς αντέδρασε ο ίδιος ο πλανήτης
Ηρέμησε. Δεν ηρέμησε. Εντάξει, ηρέμησε. Τώρα θα μου πεις, πρέπει να περάσουμε διαπυρώσεις και σιδήρου για να γίνει αυτό το πράγμα και να μάθουμε. Δεν νομίζω να μάθαμε. Άρχισαμε πάλι τα ίδια. Εντάξει, το θέμα είναι ότι ξεχάσαμε και το τι γινόταν τους μήνες της Άνοιξης, όπου ήμασταν κλειδωμένοι και το έχουμε ξεχάσει και συμπεριφερόμαστε εντελώς διαφορετικά. Ξεχνάς. Ο άνθρωπος ξεχνά εύκολα. Ναι. Πάμε και σε αυτές τις ερμηνείες. Όταν έχει αέρα, λοιπόν, ο καιρός του αντίστοιχου μήνα θα είναι άστατος. Ναι. Στην ημέρα που την καταγράφεις. Ναι, είναι έτσι το έχω βλεί και συνήθως άμα έχει άνεμο και έτσι αρκετός ο άνεμος, έχουμε ανακάτωσες. Μάλιστα. Και όταν υπάρχουν άσπρα σταθερά σύννεφα, αναφέρεις εδώ, ο καιρός του αντίστοιχου μήνα θα έχει βροχές. Λευκά και σταθερά σύννεφα. Ναι. Βροχές. Ναι, τα σύννεφα. Είναι τα σύννεφα. Άμα δεις κάτι απαλά τέλεια σύννεφα, μπορεί να μέσα. Αλλά αυτά τα άσπρα είναι, βλέπεις τα και γεμίζουν και τον ουρανό αρκετές φορές. Μάλιστα. Και σε αντίθεση με το όπου υπάρχουν άσπρα σύννεφα, αλλά τρέχουν και δεν είναι σταθερά, αναφέρεις εδώ, ο καιρός του αντίστοιχου μήνα θα είναι χιονιάς. Είχαμε τέτοιες μέρες φέτος. Ήταν ελάχιστο που το, έτσι, το πρόσεξε αυτό. Είναι αυτή... Και αυτό ήταν το Φλεβάρι προς Μάρτι που το πρόσεξε. Ναι, είναι αυτή η επιθυμία σου που ήθελες να δεις νωρίτερα, ναι, για να αντιστοιχούν σε Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο. Ναι. Ενώ ναι, δεν έγινε. Ναι, γι' αυτό έβαλα Φλεβάρι και Μάρτι, έβαλα χιόνια. Εκείνες τις μέρες λίγο, ναι, ήταν έτσι τα σύννεφα από βορρά προς νότο. Μάλιστα. Τρέχανε. Και όταν υπάρχουν εδώ, λες, σκούρα σύννεφα, ο καιρός του αντίστοιχου μήνα θα είναι κρύος. Εντάξει, θα είναι κρύο, άστατος, με βροχές. Μάλιστα. Και κρύο. Ναι, είναι... Και βέβαια, λογικό, όταν ο ουρανός είναι καταγάλανος και καθαρός. Εντάξει, αυτό ναι, είναι... Καλοκαιρία. Ναι. Τις περισσότερες μέρες πιθανόν να ίσχυε αυτή η καλοκαιρία, αυτό το διάστημα που κατέγραφες. Ναι, οι νεφώσεις ήταν έτσι που έβλεπα, κυρίως 12 το μεσημέρι ξεκινούσαν έτσι δηλαδή ένα, δύο, τρία συννεφάκια, σιγά σιγά να μεγάλωναν κτλ. Μάλιστα. Μέχρι τις 6 το απόγευμα είχαμε νεφώσεις πάνω σε ορεινά και περιοχές του εσωτερικού. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν είμαστε και άσχημα. Εντάξει, δεν περιμένουμε να έχουμε τον χειμώνα του 2018-19. Ούτε και του 19-20, αλλά δεν είναι και τόσο πολύ άσχημα τα πράγματα για το 2021. Δεν είναι τα αναμενόμενα, ίσως αυτά που θα θέλαμε, τα επιθυμητά πιο σωστά. Εντάξει, ναι, θα είναι πιο κάτω. Και είναι αυτό που λες, okay, πριν 2 χρόνια μας έκανε πολλές βροχές, μας έφερε ένα καλοκαίρι ακραίο, μπορεί να σου φέρει έναν ήπιο χειμώνα και μετά από 1-2 χρόνια να σου ξαφέρει πάλι βροχές. Γι' αυτό λέω κύκλος της φύσης και όχι κλιματική αλλαγή. Ναι, και συγγνώμη, από ό,τι βλέπω εδώ, το Πάσχα είναι Μάιο φέτος. Ευχαριστώ το φίλο για την επισήμανση. Ούτε ήξερα. Ναι, ναι, ναι. Ο καλός φίλος ο Κυριάκος. Άρα έχουμε βροχές την Αγία Εβδομάδα, βάσει της πρόβλεψής σου. Τάσο. Δεν το ξέρω, ναι, να σημειώσω. Ναι, ναι, και ευχαριστώ πάρα πολύ για την επισήμανση. Και να είστε πάντα καλά που επικοινωνείτε μαζί μας κατά τη διάρκεια της εκπομπής, στα 4 σημεία της γης. Και να είστε πάντα καλά. Τάσο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τιμή δική μας και να είσαι πάντα καλά. Για τον κόπο που κάνεις, για την προθυμία που έχεις, αλλά και για την αγάπη για αυτό που φέρεις. Που από παιδί όταν είναι μέσα σου, είμαι σίγουρος ότι διατηρείται και αναπτύσσεται. Ναι, ναι. Και τώρα θα το προσπαθώ κάθε χρόνο να κάνω καλύτερα. Για να το βελτιώνεις. Για να βελτιώνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε. Κι εγώ. Να είσαι πάντα καλά. Και κρατάμε ό,τι ακουμπήσαμε τους 46 σήμερα στην περιοχή της Αθιένου. Ναι. Και σπάσαμε το ρεκόρ. 46,2 στο σταθμό που έχει εκεί στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ναι, Πανεπιστήμιο Κύπρου. Πήγαμε και 46,2. Δηλαδή εκεί, πριν ξεκινήσει η εκπομπή, δεν ξέρω μετά τι έγινε. Ναι. Μπορεί και να ανέβει και περισσότερο, λες. Όχι πάρα πολύ, όχι, αλλά μπορεί λίγο στη Λευκοσία. Και αύριο και μεθαύριο καλύτερα πράγματα, 42. 40, αλλά θα είναι αυξημένη η υγρασία. Αυξάνεται σιγά σιγά η υγρασία. Ναι. Άρα έρχεται στο ίδιο επίπεδο. Δυστυχώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, ο Θεός να σου δύναμη και να βοηθάς τα παιδιά τα οποία εκπαιδεύεις. Προσπαθώ. Ως καθηγητής φυσικής αγωγής. Και να είσαι πάντα καλά. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας κάνετε συντροφιά μέχρι αυτή την ώρα. Προσοχή, νερό. Σκιερό μέρος και όχι περιττές μετακινήσεις για το τρίμερο. Και να είστε πάντοτε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας τη Δευτέρα. 2 ώρες ραδιόφωνο το πρωί. 8 με 10 στο πρώτο πρόγραμμα, 97,2 και μετά άλλη μια ώρα τηλεόραση στο Ρικ 1 και στο Ρικ Σάτ. Εκ μέρους όλων των καλών συναδέλφων, πίσω από τις κάμερες, καλό Σαββατοκύριακο και να είστε πάντοτε καλά. Γεια χαρά.